Η θεία και ο παππούς εξαφανίστηκαν από το προσκήνιο, κρατώντας απόμακρη στάση, χωρίς να συμμετέχουν στην ανέβρεση του παιδιού. Καλώς ήρθατε στα Εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Εγώ ξέρω ότι χάθηκε Τετάρτη μεσημέρι και εμείς τον έχουμε πέμπτη βράδυ. Η ιστορία της εξαφάνισης του 10χρονου Γιώργου Παρασκευόπουλου από το χωριό Δήμητρα Γορτινίας στις 24 Ιουνίου του 1992 είναι μία από τις πιο σκοτεινές υποθέσεις που έχουν απασχολήσει όχι μόνο τις αρχές αλλά και την ελληνική κοινωνία. Και αυτό όχι μόνο διότι μετά από 30 χρόνια παραμένει άλυτη, αλλά περισσότερο για την έντονη παραφιλολογία που έχει αναπτυχθεί γύρω από την υπόθεση. Η Δήμητρα Γορτινίας είναι ένα μικρό ορεινό χωριό στη βορειοδυτική Αρκαδία. Από εκεί καταγόταν ο Θεόδωρος Παρασκευόπουλος, ο οποίος ζούσε μαζί με τη γυναίκα του Χρυσούλα, το γιο του Γιάννη και τον Βενιαμίν της οικογένειας Γιωργάκη, στα Χανιά Κρήτης. Τον Ιούνιο του 1992 ο 10χρονος Γιωργάκης μόλις είχε τελειώσει την 6η Δημοτικού και απολάμβανε την ανεμελιά των καλοκαιρινών διακοπών. Στα μέσα του Ιουνίου η Θοδώρα, αδερφή του πατέρα του παιδιού, επικοινώνησε με την οικογένεια στην Κρήτη και τους ανέφερε πως θα πήγαινε με τα 3 της παιδιά στη Δήμητρα Γορτινίας για διακοπές και πρότεινε να πάρει μαζί και τον 10χρονο για να είναι παρέα μαζί με τα 3 του ξαδέρφια. Η Χρυσούλα, μητέρα του Γιωργάκη, στην αρχή φάνηκε διστακτική. Δεν ήθελε να το στείλει. Δεν αισθανόταν άνετα να αφήσει το παιδί να μείνει μόνο του στο χωριό, ενώ εκείνοι θα βρίσκονταν ακόμη στο νησί. Ο Γιωργάκης είχε πάει αρκετές φορές στη Γορτινία και είχε μείνει μαζί με τους παππούδες του, όμως πάντα ήταν όλοι μαζί οικογενειακός, ποτέ μόνος του. Από την άλλη, το παιδί θα ήταν μαζί με τα ξαδέρφια του και θα περνούσε ευχάριστα τις διακοπές του στο χωριό, το οποίο του άρεσε πολύ. Εξάλλου αργότερα θα πήγαιναν και οι ίδιοι για διακοπές στο χωριό Δήμητρα. Ύστερα από πολλές συζητήσεις και παρακάλια του μικρού, η Χρυσούλα δέχτηκε να το στείλει με μια προϋπόθεση. Ζήτησε επιτακτικά από την κουνιάδα της ο Γιωργάκης να μην πάει κάπου αλλού εκτός σπιτιού μόνος του, χωρίς επίβλεψη και ειδικά στο βουνό. Στις 20 Ιουνίου η θεία του Γιωργάκη με τα 3 της παιδιά έφτασε στο χωριό. Τις πρώτες μέρες στο χωριό όλα πήγαιναν καλά. Ο Γιωργάκης μιλούσε σχεδόν κάθε μέρα με τη μαμά του στα Χανιά, λέγοντάς της πως περνούσε τις μέρες του στη Δήμητρα. Στο σπίτι βρισκόταν η Θοδώρα με τα 3 παιδιά της, ο Γιωργάκης και ο παππούς, γιατί η γιαγιά Μαρία πήγε στην κόρη της στην Αθήνα, λόγω ενός προβλήματος υγείας που αντιμετώπιζε. Ο γέροντας, έχοντας ήδη κάποια χρόνια προβλήματα υγείας, παρουσίασε μερικές μέρες μετά την αναχώρηση της γιαγιάς αδιαθεσία. Το γεγονός αυτό όμως δεν λειτουργήσε ανασταλτικά για τον ηλικιωμένο άντρα, που ο νους του ήταν στα ζωντανά, τα οποία βρισκόντουσαν στη στάνη στο βουνό και έπρεπε κάποιος να τα φροντίσει. Βλέποντας η Θοδώρα τον πατέρα της άρρωστο, ανήσυχη μήπως συμβεί κάτι και ο ηλικιωμένος βρεθεί χωρίς καμιά βοήθεια, είχε τη φαϊνή ιδέα να στείλει μαζί και τον 10χρονο Γιωργάκη, με το σκεπτικό ότι θα το βοηθούσε και θα του θύμιζε να πάρει τα φάρμακά του. Εξάλλου, επάνω στο βουνό που βρισκόταν το μαντρί υπήρχε καλύβα, όπου θα περνούσαν τη νύχτα με ασφάλεια. Έτσι, το πρωί της Τετάρτης 24 Ιουνίου, ο Γιωργάκης ξύπνησε νωρίς το πρωί. Ντύθηκε, πήρε μαζί του το βιβλίο φυσικής που του άρεσε πολύ και μια μπλούζα, μήπως χρειαστεί να αλλάξει.
Πήρε στον ώμο του το ταγάρι του παππού που είχε μέσα 4 άδεια παγούρια για νερό και μαζί με τον παππού ξεκίνησαν την ανάβαση για το βουνό. Την 5η 25 Ιουνίου 1992 το απόγευμα ο παππούς επέστρεψε μόνος στο χωριό χωρίς το παιδί, όπου διαπίστωσε ότι ο Γιωργάκης δεν επέστρεψε και ήταν άφαντος. Ο ηλικιωμένος άντρας ανέφερε πως γύρω στις 11 το πρωί της Τετάρτης έφτασαν σε μια πηγή, όπου ζήτησε από το παιδί να γεμίσει τα 4 παγούρια μέχρι να πάει να μαζέψει τα πρόβατα. Όταν γύρισε στη πηγή βρήκε μόνο τα 2 παγούρια του παιδιού, αλλά το παιδί δεν ήταν εκεί. Έψαξε λίγο τριγύρω μήπως το παιδί κάπου έπεσε, όμως δεν βρήκε απολύτως τίποτα και υπέθεσε πως το παιδί είχε επιστρέψει μόνο του στο χωριό. Επέστρεψε στα ζώα του στη στάνη, όπου παρέμεινε μέχρι το απόγευμα της επόμενης ημέρας. Δεν ανέφερε τίποτα ούτε και στον αδερφό του που τον επισκέφτηκε στην καλύβα. Μόλις η Θοδώρα συνειδητοποίησε ότι το παιδί χάθηκε, βγήκε στους δρόμους προς αναζήτηση του μικρού, όμως δεν υπήρχε κανένα ίχνος ή σημάδι του παιδιού. Η μοναχική αναζήτηση της Θοδώρας ήταν επιπλέον χαμένος πολύτιμος χρόνος. Το σκοτάδι την ανάγκασε να εγκαταλείψει την αναζήτηση και επέστρεψε στο σπίτι αναγκασμένη να τηλεφωνήσει στους γονείς του Γιωργάκη στα Χανιά να τους πει τι συνέβη. Την 5η 25 Ιουνίου στις 11 το βράδυ το τηλέφωνο της οικογένειας Παρασκευόπουλου στα Χανιά χτυπά ξαφνικά. Στην άλλη άκρη της γραμμής είναι η Θοδώρα, η κουνιάδα της Χρυσούλας, η οποία της λέει ότι ο Γιωργάκης χάθηκε στο βουνό. Η μητέρα του μικρού έχασε τη γη κάτω από τα πόδια της, αδυνατώντας να πιστέψει αυτά που της έλεγε η γυναίκα στην άλλη άκρη της γραμμής. Η οικογένεια Παρασκευόπουλου μαζί με τον μεγαλύτερο γιο τους, το Γιαννάκη, έφυγαν με το πρώτο αεροπλάνο από τα Χανιά για την Πελοπόννησο. Όταν οι χαροκαμένοι γονείς έφτασαν στη Δήμητρα, βρήκαν ένα χωριό ανάστατο, ψάχνοντας το μικρό Γιωργάκη. Οι εθελοντές είχαν ήδη ξεκινήσει την αναζήτηση του μικρού και στη συνέχεια ενισχύθηκαν με ισχυρές αστυνομικές μονάδες που έψαχναν στο βουνό πιθαμή προς πιθαμή. Για την έρευνα στους απότομους γκρεμούς στάλθηκαν μετά από παρέμβαση του Υπουργού Άμυνας δημιουργίες ειδικών δυνάμεων του στρατού, ενώ στην έρευνα συνέδραμαν και ελικόπτερα από αέρος. Δυστυχώς όμως όλες οι έρευνες ανέβησαν άκαρπες. Ο Γιωργάκης χάθηκε λες και τον κατάπιε η γη. Μερικές μέρες αργότερα, στην προσπάθεια αναζήτησης, προσθέθηκε και μια ομάδα αλπινιστών από την Ελβετία με ειδικά εκπαιδευμένα σκυλιά που είχαν την ικανότητα να εντοπίζουν αγνοούμενος είτε όταν ήταν ζωντανοί, είτε θαμμένοι ή νεκροί κάτω από σωρούς. Μετά από 4 μέρες ερευνών με τα σκυλιά δεν προέκυψε κανένα ίχνος που να οδηγούσε κάπου. Τα σκυλιά δεν μπόρεσαν να βρουν κανένα ίχνος του παιδιού. 40 ημέρες μετά την εξαφάνιση του Γιωργάκη, ο Μητροπολίτης της περιοχής, βλέποντας ότι οι έρευνες δεν έφεραν κανένα αποτέλεσμα, με τις φήμες να δίνουν και να παίρνουν ανάμεσα στον κόσμο, θέλοντας να οθήσει τους κατοίκους να ανοίξουν τα ερμητικά κλειστά στόματά τους, απείλησε με αφορισμό όποιον ήξερε κάτι σχετικό με την εξαφάνιση του παιδιού και δεν μιλούσε. Τότε ξαφνικά εμφανίστηκε ένας μάρτυρας, ο Χρήστος Τζόρτζης, από το διπλανό χωριό, το Σπάθανο, ο οποίος την 5η 25 Ιουνίου περνούσε με το αυτοκίνητό του από τον περιφερειακό δρόμο κοντά στο βουνό. Στην άκρη του δρόμου είδε ένα μικρό παιδί με τα χαρακτηριστικά και τα ρούχα του Γιώργου να περπατάει μόνο του. Έκοψε ταχύτητα, αλλά ο μικρός δεν του έκανε σήμα να σταματήσει και έτσι συνέχισε την πορεία του. Αυτή ήταν και η μοναδική μαρτυρία που έφτασε επώνυμα στις αρχές. Λίγο αργότερα ένας βοσκός βρήκε σε ένα απόμερο μέρος ένα λευκό αθλητικό παπούτσι στο νούμερο του Γιώργου. Διαφορετικού σχεδίου σε ένα απόμερο μέρος, όμως δεν κατέστη δυνατόν να επιβεβαιωθεί ότι άνοικε στο παιδί. Τον Οκτώβριο ιδιαίτερη αναστάτωση προκάλεσε η ανέβρεση του ταγαριού που άνοικε στο Γέροντα, το οποίο είχε μέσα τα άλλα 2 παγόρια του Γιώργου,
σε ένα δύσβατο σημείο του βουνού, γύρω στα 300 μέτρα από την Καλύβα. Πώς όμως είναι δυνατόν 300 μέτρα από την Καλύβα, μερικούς μήνες αργότερα, σε θάμνους να βρέθηκαν τα παγούρια? Όλο το βουνό είχε ερευνηθεί εξονυχιστικά, με σκυλιά περιμετρικά της Καλύβας, και δεν είχε βρεθεί ποτέ. Το γεγονός αυτό ενίσχυσε ακόμη περισσότερο την πεποίθηση πως τοποθετήθηκαν εκεί από κάποιον ο οποίος βρισκόταν πίσω από την εξαφάνιση του Γιωργάκη. Η δημοσιογράφος που ασχολήθηκε επανειλημμένα με την υπόθεση, καταγράφοντας τις επιτόπιες μαρτυρίες των κατοίκων και φιλοξενώντας αρκετές φορές τον πατέρα με τη μητέρα του Γιωργάκη, τη Χρυσούλα, να απευθύνει δραματικές εκκλήσεις στο Πανελλήνιο σε όποιον γνώριζε κάτι να μιλήσει, έστω και μετά από τόσα χρόνια. Στην εκπομπή «Φως στο τούνελ» το 1996, στο τέταρτο μέρος της εκπομπής, η Νικολούλη ήταν στο στούντιο με τις γονείς του παιδιού και καθώς έδειχναν τις φωτογραφίες του, πολλοί τηλεθεατές έσπευσαν να πάρουν τηλέφωνο στην εκπομπή, σίγουροι πως είχαν πρόσφατα και την ίδια μέρα ακόμα δει τον Γιώργο σε ρόλο πλανόδιου του πολιτή να πουλάει άλλοτε εικόνες, άλλοτε βίους Αγίους σε θαλάμους νοσοκομείων, άλλοτε χαρτομάντιλα και άλλοτε να επαιτεί στα φανάρια της στην Αθήνα. Η σιγουριά και το πλήθος των ανθρώπων που πήραν τηλέφωνο σε εκείνη την εκπομπή αναπτέρωσε το ηθικό όλων, φουντώνοντας το σενάριο ότι το παιδί είναι ζωντανό και ότι η εξαφάνισή του ήταν αποτέλεσμα αρπαγής από κυκλώματα τα οποία το ανάγκασαν να κάνει πλέον αυτή τη δουλειά στους δρόμους. Οι ελπίδες αυτές όμως διαψεύτηκαν από τις έρευνες οι οποίες απέβησαν άκαρπες. Σε εκπομπή του 2013 ήρθε ξαφνικά στο προσκήνιο για μία ακόμη φορά το θέμα των μοναστηριών. Σύμφωνα με μαρτυρία τηλεθεάτριας που είχε επισκεφθεί μια μονή της Ιεριχούς στους Αγίους Τόπους, το 1998 ανέφερε πως είχε δει ένα παιδί γύρω στα 12. Ο Γιωργάκης τότε θα ήταν 16, που τους είχε πει ότι στο μοναστήρι τον αποκαλούσαν Χρήστο, αλλά κανονικά ονομαζόταν Γιώργος και ήταν από την Κρήτη. Όπως ήταν αναμενόμενο, υπήρξε κινητοποίηση όλων προς την έρευνα εκατοντάδων μοναστηριών ανά την επικράτεια προς αναζήτηση οποιοδήποτε πληροφορίας ή ίχνους του Γιωργάκη. Όμως λίγο αργότερα ένας μοναχός επικοινώνησε με το τούνελ και διευκρίνησε ότι εκείνος ήταν την περίοδο αυτή Γιωργάκης από την Κρήτη. Με την Αγγελική Νικολούλη επίσης συνομίλησε και ο αρχιμανδρίτης της Ιεριχούς, χωρίς όμως να προκύψουν στοιχεία ότι βρέθηκε εκεί ο Γιωργάκης πριν από χρόνια. Μάλιστα τέθηκε επιτάπητο στο ζήτημα της αρπαγής ανηλίκων σε μια προσπάθεια να γεμίσουν τα μοναστήρια με έψυχο υλικό. Αποτέλεσμα, για μία ακόμη φορά κανένα. Είναι βέβαιο το γεγονός ότι όλοι αυτοί που πήραν τηλέφωνο στις συγκεκριμένες εκπομπές προφανώς είχαν δει κάποιο άλλο παιδί που έμοιαζε του Γιωργάκη και μέσω στον ενθουσιασμό τους ότι θα το λύσουν το μυστήριο πήραν τηλέφωνο. Μήπως όμως ανάμεσά τους υπήρχαν και κάποιοι που είχαν άλλο σκοπό, να παραπλανήσουν τη δημοσιογράφο, οδηγώντας τις έρευνες σε αδιέξοδο για δικούς τους λόγους? Ας μην ξεχνάμε ότι κάτι ανάλογο έγινε και πάλι στο Φως στο τούνελ όταν αναζητούσε την Ολυμπία Κυρίκου, όπου μια γυναίκα τηλεφώνησε ισχυριζόμενη ότι την είδε. Είναι μια χαρά και μάλιστα ότι έφαγε μαζί της μπουγάτσα. Όπως είναι εμφανές και στις εκπομπές υπήρχε διάχυτη υπεποίθηση πως κάποιοι στο χωριό γνωρίζαν ακριβώς τι έγινε με το παιδί, αλλά δεν μιλούσαν στις αρχές. Η μητέρα ανέφερε ότι σύμφωνα με μάρτυρες, ο παππούς το βράδυ της Τετάρτης δεν αδιαφόρησε, αλλά πήγε στο χωριό να αναζητήσει το παιδί. Όμως δεν πήρε απάντηση από τους χωριανούς και γύρισε στο βουνό. Μάλιστα σε ένα από τα επεισόδια της εκπομπής, ο ίδιος ο παππούς, ενώ αρχικά ανέφερε ότι πήγε την Τετάρτη στο χωριό, του ξέφυγε αυτό. Όταν το ρώτησε δημοσιογράφος Τετάρτη, απάντησε αμέσως διορθώνοντας όχι την Πέμπτη. Ένα από τα πιο χτυπητά είναι η πλήρης απουσία της Θοδόρας, η θεία, από τη συλλογή των μαρτύρων της Νικολούλη, όπως και η γενική στάση της, όπως και το παππού σε όλες τις έρευνες που πραγματοποιήθηκαν για την αναζήτηση του Γιωργάκη. Όπως ανέφερε και η Χρυσούλα, η μητέρα του Γιωργάκη,
η θεία και ο παππούς ήταν αρνητικοί στο να μιλήσουν. Δεν βοήθησαν ποτέ στην έρευνα και δεν συνεργάστηκαν καθόλου με την αστυνομία. Ο καιρός πέρασε και η υπόθεση μέσα στην πορεία του χρόνου μπήκε στο αρχείο με τον φάκελο να φέρει τη σήμανση ανεξιχνίαστο. Σποραδικά προέκυψαν κάποιες αβάσιμες πληροφορίες οι οποίες δεν οδήγησαν πουθενά. Για κάποιους ο Γιώργος είχε γίνει πλανόδιος πολιτής, επέτης, για κάποιους μεγάλωνε για χρόνια σε μοναστήρι, για κάποιους άλλους έπεσε θύμα απαγωγής και για κάποιους άλλους δολοφονήθηκε. Υπάρχουν όμως τόσα πολλά γιατί σε αυτή την υπόθεση που κάνουν το μυαλό του κάθε σκεπτόμενου ανθρώπου να αντιδρά σε αυτή την υπόθεση με ανάμεικτα συναισθήματα και η απορία καταλήγει να γίνεται καχυποψία. Γιατί η θεία δεν έστειλε ένα δικό της παιδί μαζί με τον παππού για να το φροντίσει και έστειλε ένα παιδί της πόλης που υποτίθεται πως υποσχέθηκε στη Χρυσούλα να προσέχει και να μην το στείλει στο βουνό? Γιατί δεν έστειλε έστω για παρέα ένα δικό της παιδί? Πως ένα 10χρονο παιδί της πόλης που δεν γνώριζε το βουνό, δεν γνώριζε το δρόμο για να επιστρέψει μόνο του, θα πρόσεχε έναν υπερήλικα γέρο επάνω στο βουνό και πως θα ειδοποιούσε σε περίπτωση ανάγκης αν χρειαζόταν βοήθεια? Γιατί και με κάποια λογική ο παππούς άφησε ένα 10χρονο παιδί μόνο του σε μια πηγή στη μέση του πουθενά, σε μια περιοχή άγνωστη για το μικρό? Γιατί ενώ υποτίθεται ότι ο παππούς έψαχνε στο βουνό το παιδί, δεν φώναζε το όνομά του ώστε να δώσει φωνή ο μικρός ή έστω να ακουστεί και από τους άλλους βοσκούς να σπεύσουν να βοηθήσουν, οι οποίοι σημειωτέων δεν τον άκουσαν να φωνάζει? Γιατί ο Γιώργος δεν άρχιζε να φωνάζει ειδοποιώντας τον παππού του, εφόσον υποθέσουμε ότι το παιδί φοβήθηκε επειδή έμεινε μόνο του? Κανένας από τους βοσκούς όπως κατέθεσαν δεν άκουσαν παιδικές φωνές. Για ποιο λόγο ο παππούς δεν προέβησε καμιά απολύτως ενέργεια να αναζητήσει το μικρό, αφού είδε ότι τα παγούρια ήταν εκεί ενώ το παιδί έλειπε και με κάποια λογική επέστρεψε ήσυχος στα ζώα διανεκτερεύοντας το βουνό? Γιατί στον αδερφό του που πέρασε από εκεί ο γέροντας δεν είπε κουβέντα για το συμβάν? Γιατί ούτε η θεία ούτε ο παππούς δεν βοήθησαν τις αρχές, κρατώντας μια αποστασιοποιημένη αδιάφορη στάση, εμφανιζόμενη ενοχλημένη καθ' όλη την έρευνα? Και για ποιο λόγο οι Ελβετοί και οι ερευνητές δεν βρήκαν τα παγούρια όταν ψάχνανε, αλλά αυτά βρέθηκαν αργότερα και μάλιστα σε συγκεκριμένο σημείο το οποίο είχε ερευνηθεί από σκυλιά? Το παιδί έφυγε από την πηγή με άγνωστη κατεύθυνση προς το βουνό αναζητώντας τον παππού του. Αποπροσανατολίστηκε, εγκλωβίστηκε κάπου, πεθαίνοντας από φυσικά αίτια, ασιτεία ή αφυδάτωση ή πέφτοντας σε κάποια χαράδρα. Φαντάζει απίθανο, καθώς η περιοχή χτενίστηκε εντελεχώς από εκατοντάδες εθελοντές και αστυνομικούς από εδάφους και αέρος. Η ειδική μοίρα των ΛΟΚ ερεύνησε όλες τις απόκλινες πλαγιές και χαράδρες που υπήρχαν στο βουνό χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Και αν υποθέσουμε ότι κάτι ξέφυγε από τους εκατοντάδες ερευνητές, τα ειδικά εκπαιδευμένα ελβετικά σκυλιά που είχαν την ικανότητα να εντοπίζουν ζωντανούς, ακόμη και νεκρούς θαμμένους, αποκλείεται να μην εντόπιζαν το πτώμα. Το γεγονός ότι τα σκυλιά δεν βρήκαν τα επίμαχα παγούρια, τα οποία βρέθηκαν στα 300 μέτρα από την καλύβα του γέροντα, σημαίνει ότι αυτά τοποθετήθηκαν εκεί αργότερα από κάποιον για να βρεθούν σε κάποια άλλη χρονική στιγμή. Το γιατί το γνωρίζει μόνο αυτός που τα έβαλε εκεί. Τα σενάρια για την υπόθεση του Γιώργου Παρασκευόπουλου είναι πολλά. Ένα όμως από τα επικρατέστερα είναι το ανατριχιαστικό σενάριο, το οποίο όμως έχει και πια πολύ λογική βάση και αποκτά ιδιαίτερη βαρύτητα αν δει κανείς τη μετέπειτα συμπεριφορά των δύο άμεσα εμπλεκομένων προσώπων, δηλαδή της θείας και του παππού, είναι ότι ο Γιωργάκης δεν πήγε ποτέ στο βουνό. Έχασε τη ζωή του κατά λάθος επάνω στο παιχνίδι παίζοντας με τα ξαδέρφια του. Χτύπησε σε κάποια πέτρα ή κάποια γωνιά του σπιτιού μετά από σπρώξιμο και ο παππούς βοήθησε στην εξαφάνιση του πτώματος. Η συγκάλυψη έγινε για να μην μπλέξει ένα ή περισσότερα παιδιά
και μάλιστα δικά τους παιδιά και όχι ξένα που παίζανε μαζί σε υπόθεση δολοφονίας. Αυτό δικαιολογεί και το γιατί δεν βρέθηκε ποτέ το πτώμα στο βουνό και γιατί τα παγουράκια βρέθηκαν τόσους μήνες μετά. Οι μόνοι μάρτυρες της ανάβασης του Γιωργάκη στο βουνό ήταν η θεία και ο παππούς. Κανένας άλλος δεν είδε το παιδί όταν ανέβαιναν στο βουνό, ούτε κατά την παραμονή του επάνω στο βουνό. Είναι τα μόνα που εξηγούν το γιατί δεν φώναξε ο παππούς επάνω στο βουνό κατά την υποτιθέμενη αναζήτησή του. Είναι ιδιαίτερα σημαντική η μαρτυρία ενός άλλου βοσκού που βρισκόταν, όπως είπε ο ίδιος, ακριβώς απέναντι, που δεν άκουσε κανένα παιδί, ούτε το γέρο να φωνάζει. Απορίας άξιο είναι το γεγονός ότι ο γέρος δεν είπε για την εξαφάνιση ούτε στον αδερφό του, ούτε σε κανέναν άλλον, ο οποίος μάλιστα είχε περάσει και από την καλύβα του. Είναι ένας καλός λόγος που εξηγεί τη μετέπειτα ομερτά που επικράτησε στη συνέχεια. Η θεία και ο παππούς εξαφανίστηκαν από το προσκήνιο, κρατώντας απόμακρη στάση, χωρίς να συμμετέχουν στην ανέβρεση του παιδιού, χωρίς να συνεργαστούν καν με την αστυνομία. Το κερασάκι στην τούρτα θα μπορούσε να είναι το γεγονός πως τα ξαδέρφια του Γιώργου δεν ρωτήθηκαν ούτε ανακρίθηκαν ποτέ σχετικά με την υπόθεση, από όσο τουλάχιστον είναι γνωστό μέχρι σήμερα. Επίσης υπάρχει διάχυτη υπεποίθηση ότι πολλοί στο χωριό γνωρίζουν τι συνέβη, αλλά η ομερτά δεν επέστρεψε ποτέ σε κάποιον να μιλήσει στις αρχές. Αποτέλεσμα μέχρι σήμερα να μην γνωρίζουμε την πραγματική αλήθεια για το τι συνέβη εκείνες τις μέρες του καλοκαιριού του 1992, όταν χάθηκε ο μικρός Γιωργάκης Παρασκευόπουλος. Πρόκειται αναμφίβολα για μία συγκλονιστική και σκοτεινή ιστορία που έχει πλέον μπει στο αρχείο, περιμένοντας κάποιους που ίσως γνωρίζουν να μιλήσουν, μπας και ελαφρύνουν τη συνείδησή τους. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας, να πατήσετε like και όπως πάντα να αφήσετε το σχόλιο σας κάτω και αν γνωρίζετε κάτι θα ήταν πολύ καλό να το γράψετε.